Λοιπόν, παιδιά, εδώ στο σπίτι του Φωτή. Έχω αγοράσει κάτι από το Public για να κάνουμε unboxing. Αυτός το έχει δει. Εγώ δεν το έχω, αλλά έπρεπε να το είχα. Οπότε ας σου χτυπήσω την πόρτα. Τα λέμε μετά στο unboxing. Γεια σας, άλλο ένα βιντεάκι από τους Unboxing Rangers. Εδώ ο Στέφανος έχει πάρει κάτι από τα Public που δεν έπρεπε να λείπει από το σπίτι του, πιστεύω. Εννοείται. Έχω όλες τις κονσόλες της Nintendo, δεν θα μπορούσε να λείπει ρε φίλε το NES, το Mini. Πολύ ωραίο κουτί, μικρό παιδιά. Είναι κονσόλα... Να πούμε βασικά ότι εσύ το έχεις ήδη, το unboxing γίνεται για εμένα. Σωστός. Υποτίθεται, Ναι. εσύ το έχεις πάρει ήδη. Η κονσόλα αυτή αποτελείται από... αποτελείται από 30 παιχνίδια, Ναι. έχει μέσα δηλαδή 30 παιχνίδια. Συνδέεται στο HDMI τηλεόραση κανονικά, δεν θα χρειαστεί SCART. Όποιος νομίζει ότι ή φοβάται για κάποιο λόγο και τέτοια, καμία σχέση. ότι πρέπει να έχεις παλιά τηλεόραση για να το παίξεις. Οπότε καινούργια τηλεόραση κανονικά. Ναι, έχει πάρει πολλές διακρίσεις αυτή η κονσόλα τότε που βγήκε. Δεν γνωρίζω εγώ αρκετά. Γι' αυτό χρονολογίες θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Αν δεν κάνω λάθος, το 1983 στην Ιαπωνία πρωτοβγήκε το NES. Λεγόταν Famicom, αν δεν κάνω λάθος. Famicom, ναι. Το 85 πήγε στην Αμερική και το 86 ή 87, δεν είμαι σίγουρος, στην Ευρώπη και στον υπόλοιπο κόσμο. Έφτασε και εκεί. Ναι, ήταν και η ημερομηνία που βγήκε το πολύ αναμενόμενο παιχνίδι. Zelda να πούμε. Zelda. Το πρώτο Zelda, εντάξει, δεν υπάρχει. Υπάρχει μέσα. 86 νομίζω στην Αμερική, 87 στην Ευρώπη. Όποιος δηλαδή θέλει να παίξει κάτι τέτοια παιχνίδια, ρετρό παιχνίδια 8-bit, δεν είναι... υπάρχει καλύτερη επιλογή. Βέβαια. Νομίζω πλέον. Ναι. Πόσο κάνει, γύρω στα 70 ευρώ. 70 ευρώ, 69 ευρώ είναι. Δεν είναι πολύ ακριβή γιατί σου παρέχει και 30 παιχνίδια από ό,τι βλέπετε ότι εδώ. θα μπορούσες με αυτά τα λεφτά να πάρεις ένα άλλο παιχνίδι κάποιας κονσόλας. Ένα παιχνίδι. Ναι, μπορείς να θυσιάσεις αυτό το παιχνίδι Ωραίος. και να πάρεις μια ολόκληρη κονσόλα σε mini έκδοση. Βέβαια. Με 30 παιχνίδια μέσα. Ναι. Από πίσω δείχνει... Και τρομερά οικογενειακό, δηλαδή και παιδιά παίζουν και μικρά παιδιά. Μιλάμε για bubble μέσα κτλ. Εντάξει, δεν υπάρχει. Παιχνίδια all time classic που έχουν ναι. αφήσει ιστορία. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, πάμε για το Ναι, εννοείται. unboxing μας. Πάμε. Πότε ανοίγεις? Εγώ ανοίγω. Εσύ, αν και έπρεπε εγώ, δεν πειράζει εσύ. Πώς μ' αρέσει να ανοίγω, ρε φίλε. Το έχεις ξανανοίξει όμως αυτό. Ναι, και δεύτερη φορά, second time. Yes, baby. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ, Αυτό. Περίμενε λίγο. έχει τα εγχειρίδια του της Nintendo, κάποιες διάφορες οδηγίες, Ναι. να μην σας ταλαιπωρούμε και να σας τα δείχνουμε και αυτά. Εδώ ένα χαρτάκι με το μοχλό. Εδώ είναι το κινητό κονσόλα, να το πω έτσι. Πολύ μικρό, Ναι. Εδώ έχουμε, είναι ο μοχλός. Και από κάτω βλέπω η Nintendo έχει βάλει τα καλώδια. Ναι. Τα καλώδια της. Εντάξει, αυτά δεν πολύ μας ενδιαφέρουν τα καλώδια. Για να δούμε. Είναι HDMI, παιδιά. Αυτό που σας έλεγα και πριν. HDMI, ναι. Φεύγει κατευθείαν είσοδο-έξοδος στην τηλεόρασή σας, από την κονσόλα. Εδώ έχουμε το καλώδιο του ρεύματος. Τροφοδοσίας, ωραία. Λείπει όμως, κάτι λείπει, έτσι δεν είναι? Ναι, Θα διαβάσεις. κάτι λείπει, ναι, μέσα. Λείπει το ανταπτοράκι που φορτίζει τα κινητά, παιδιά. Είναι Ένα κλασικό ανταπτοράκι απλά. ένα κλασικό ανταπτοράκι. Απλά πιστεύω ότι έχετε όλοι στο σπίτι σας. Οπότε έχει το καλώδιο, λείπει ο αντάπτορας, εντάξει. Ναι. Klein δηλαδή. Τι να ανοίξω πρώτα, την κονσόλα ή το μοχλό? Πάμε στο Λέγε μοχλό. τώρα. Πάμε στο μοχλό. Μοχλό. Τέτοιο μέγεθος είναι με το κλασικό. Ναι, ρε, τον έχεις δει. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Την κονσόλα τη βλέπω πρώτη φορά. Μόνο στο YouTube έχω κάνει. Αυτό Το έχω τσεκάρει στο YouTube. Παιδιά, ο μοχλός είναι. Τι να πω, είναι. Τον κρατάς και έχεις την αίσθηση ότι είσαι 20 χρόνια πίσω. Είναι ακριβώς Παραπάνω, ίδιος 30. ο μοχλός, 30 χρόνια. Φοβερός. Στο κράτημα πώς σου είναι, πώς σου φαίνεται? Έχω παίξει το NES το παλιό, το έχω παίξει, οπότε η αίσθηση μου είναι και γνώριμη. Πολύ καλό. Αυτό είναι
Είναι με καλώδιο βέβαια, δεν είναι wireless και τέτοια. Είπαμε εντάξει, έχει HDMI, αλλά ακολουθεί την ταυτότητα που είχε το Nintendo με το καλώδιο του. Εδώ πέρα είναι η κονσόλα, παιδιά. Και είμαι έτοιμος να ανοίξω την κονσόλα. Θα μου πατήσει το λύσο γι' αυτό. Λοιπόν, είναι σαν να το βλέπω. Το έχω βασικά, απλά το έχω σε πολύ πιο μεγάλο. Αυτό είναι το mini, μπορώ να το πιάσω λίγο. Ναι, βέβαια. Εσύ εδώ, πόσο μικρό είναι. Μα τι είναι, τσέπης είναι. Τσέπης, ναι, Pocket Mini, ναι, Nintendo. Και πολύ ελαφρύ, Συνέχισε. Ένα λεπτάκι εδώ πέρα να σας δείξουμε τις λειτουργίες και τα κουμπιά. Εδώ πέρα είναι το power. Νομίζω δώσ' με ένα λεπτό. Ναι. Βασικά κάτω εσύ. Βάλε λίγο το Zelda, να παίζει. Τι είναι αυτό, Castlevania παίζει εδώ. Ναι. Βάλε λίγο το Zelda εσύ. Castlevania ρε Νίνη. Όχι. Zelda. Λέγε τώρα. Πάμε, συνέχισε. Εδώ πέρα είναι το κουμπί του, το power είναι που ανοίγει η κονσόλα. Ναι. Εδώ έχει ένα κάποιο κουμπί το reset. Αν θέλετε δηλαδή να βγάλετε το παιχνίδι που παίζετε και να παίξετε κάποιο άλλο, είναι μια γρήγορη κίνηση της Nintendo. Reset, το πατάς και σε βγάζει στα παιχνίδια. Εδώ συνδέεται ο μοχλός. Ναι. Εδώ συνδέεται ο μοχλός. Είναι διαφορετικά τα βίσματα πλέον, δεν είναι όπως δεν είναι όπως τα μεγάλα τα πλατιά βίσματα που είχε η Nintendo. Από πίσω είναι εδώ η είσοδος και του HDMI. Και εδώ το ρεύμα για να μην το σπάσω την τηλεόραση. Τι έβαλες ρε? Βάλε λίγο το Zelda, την κανονική μουσική και όχι αυτό που είναι στους τίτλους στην αρχή. Πού έχεις βάλει? Δεν πειράζει, βρες εσύ μέχρι να κάνω ένα review εγώ το κονσολάκι εδώ πέρα. Ή βάλε κάτι άλλο τέλος πάντων. Αν και Zelda θέλω. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, η ακριβώς η ίδια έκδοση σε πιο μικρή. Με τη μόνη διαφορά ότι δεν παίρνει τις κασετούλες, δηλαδή δεν ανοίγει αυτό εδώ το καπάκι. Είναι έτσι. Ποιο λες αυτό? Καπάκι. Όχι, το ίδιο μπήκε, γιατί? Βάλε κάτι άλλο ρε. Βάλε αυτό με τρέχει. Νομίζω πως μπορείς να αποθηκεύσεις και παιχνίδια μέσα. Μέσω MAME ή κάτι τέτοιο, μπορείς να βάλεις πάρα πολλά μέσα παιχνίδια. Δεν ξέρω. Ναι, φορτώνει μέσα μέχρι 600 παιχνίδια μπορείς να βάλεις. Αυτό το Super Mario που είναι ωραίο. Ωραία, πού είχαμε μείνει? Εδώ με τα καλώδια. Η θύρα από πίσω δείξαμε έτσι. Τα δείξαμε όλα, ναι, από πίσω περιληπτικά. Θες να το συνδέσουμε, να το δεις, να δείξει, Ναι, εννοείται. Ωραία. Θα βάλω πάνω εδώ πέρα το μοχλό. Ανταπτοράκι δηλαδή τι, είναι οποιοδήποτε ανταπτοράκι μικρό το πιάνεις και το βάζεις στο ρεύμα? Ναι. Να, δηλαδή αυτό φεύγει πίσω στο... εδώ πέρα πίσω. Στην τροφοδοσία. Ναι. Το HDMI μας. Κάτσε να το ανοίξω. Νομίζω πως είναι η καλύτερη ευκαιρία για έναν τύπο που γουστάρει ας πούμε ρετρό games και δεν τα έχει παίξει, ούτε είναι πολύ πιο καλό να έχεις αυτό και να παίζεις από αυτό, γιατί είναι και το classic style, παρά να το κατεβάσεις στον υπολογιστή στο παιχνίδι. Ναι, βέβαια. Που είναι πλέον πανεύκολο και αυτό, αλλά δεν είναι το ίδιο η αίσθηση νομίζω. Και για να πάρεις αυτά τα 30 παιχνίδια και την κονσόλα, τουλάχιστον θες από 1000 με 1500 ευρώ και πάνω από το eBay. Για να πάρεις τα παιχνίδια που έχει μέσα και την κονσόλα. Όλα αυτού και τις κασέτες. Α, εννοείς, ναι, όλα μαζί. Εντάξει, μόνο η κονσόλα πάνω από 50 ευρώ κάνει. Αυτό είναι το απλό και ανταπτοράκι του κινητού, το φορτιστής. Κατάλαβα. Απλό, φεύγει το καλώδιο από εδώ και μπαίνει στο ρεύμα, παιδιά, τίποτα άλλο. Μπήκε στο ρεύμα, κάτσε να συνδέσω και το HDMI μας. Μπήκε. Το άναψα. Έχει εδώ πέρα ανάβει το power. Ναι. Αυτή είναι η πρώτη εικόνα του μενού του. Κάτσε να κλείσω τη μουσική την πίσω. Ναι, κλείσει, ναι. Ένα λεπτάκι. Οπα, πού μπήκαμε.
PlayStation ξέρω. Nintendo διαφημίζουμε, PlayStation ναι. Εντάξει, ούτως ή άλλως θα μπω η κάμερα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αυτό είναι το μενού, το πρώτο του μενού. Ήχο γιατί δεν έχω. Έχει ήχο κανονικά εδώ. Ναι. Α, έχω την οπτική, έχω το... Ναι. Για βάλε. Ωραίος. Οκτάμπιτος ήχος. Πώς μας ξαναγείς λίγο στα παιχνίδια. Mario Bros. Λοιπόν, Mario Bros. Super Mario 3. Castlevania. Classic Games. Castlevania 2. Το X-Bike, το με τα κροσάκια. Το κλασικό. Εδώ παιδιά, αυτό εδώ. Final Fantasy. Εντάξει. Παιδιά, είναι το πρώτο Final Fantasy που έχει βγει. Όποιος δεν το έχει παίξει. Το Kid Icarus, το Kirby's. Final Fantasy πλέον ανήκει στη Sony. Βέβαια, ναι. Το Kirby's. Το τρομερό soundtrack. Το Mega Man το 2. Το Metroid το 1. Το πρώτο Metroid που έχει κυκλοφορήσει. Το Ninja Gaiden. Φαντάσου από τότε είναι το Ninja Gaiden. Ναι, Punch Out, Box, Star Tropics, Super Mario Bros 2, το επικό Zelda το 1, κυκλοφορία στο 86 και το Adventure of Link το 2. Το 2 που δεν το έχω παίξει, Στέφανε, έχω παίξει το 1 μόνο. Το έχω είναι δυσδιάστατο. Δυσδιάστατο, ναι. Δεξιά αριστερά, πολύ φοβερό παιχνίδι, τρομερό gameplay, μ' αρέσει. Το Balloon Fight. Αυτό αποκλείται να μην το έχει παίξει κάποιος. Δεν ήταν μόνο στην Nintendo, ήταν και σε Amiga. Σε Amiga, με κέρματα, με κατοστάρικα, το Bubble Bubble. Bubble Bubble έχει το Double Dragon, το 2, το Dr. Mario, το Ice Climber, το Mario Bros. Είναι το 1 δηλαδή. Το 1, ναι. Super C, δεν ξέρω αυτό δεν ξέρω τι είναι καν. Konami βλέπω κιόλας, Super C. Είμαστε και gamer. Tecmo Ball, Donkey Kong, και αυτό κλασικό. Το 1. Ναι. Donkey Kong Junior. Galaga. Classic game. Classic. Ναι. Bandai game. Ναι. Ghosts and Goblins. Gradius. Pac-Man. Συζητάμε Pac-Man. Πιστεύω και η γιαγιά μου που είχα στο χωριό το ξέρει το Pac-Man. Ναι. Αυτά. Οπότε θα ήθελα να βάλουμε το Zelda, θα ήθελα να το παίξω στο σπίτι μου, όχι και εδώ. Ναι, ποιο θες? Οπότε ένα Bubble. Το κλασικό. Το κλασικό Bubble, ναι. Αυτό. Παιδιά, μόνο οι ήχοι που ακούτε. Ναι. 1988. 1988 οι ήχοι μόνο που βγάζουν τα παιχνίδια είναι one player. Good luck. Παίζετε και διπλό, φυσικά, αν έχεις δεύτερο μοχλό τώρα. Άκου εδώ μουσική τώρα. Τώρα μου θυμίζει, λες και ήμασταν στο Μίνο. Στο Μίνο, ναι. Ειλικρινά. Πω μαλάκα Μίνο, τι θυμήθηκες? Ρε, ξέρεις ποιο μ' άρεσε εμένα? Αυτό που ήταν δύο παιδάκια που κάνανε το... που αλλάζανε και χτυπούσαν τις μπάλες πάνω. Που χτυπούσαν με το τόξο τις μπάλες και η μπάλα μετά γινόταν πιο μικρή. Πιο μικρή και μετά πιο μικρή και πιο μικρή. Ωπα παιχνιδάρα. Το παιχνιδάρα δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Πώς λέγεται ρε φίλε? Αυτό που παίζεις αυτή τη στιγμή είναι όχι classic, είναι απίστευτο ρε. Όπα, once headshot του έκανα. One side. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήτανε. Θέλετε νομίζω να δείξουμε κάποιο άλλο παιχνίδι? Όχι, νομίζω πως δεν χρειάζεται. Έχουν καταλάβει για τι πράγμα μιλάμε. Ναι, σωστά. Το συνιστώ με κλειστά μάτια σε όλους. Ναι. Παιδιά, είναι μόνο 70 ευρώ. Είναι φθηνό και αξίζει. Αξίζει πάρα πολύ, είναι διασκεδαστικό και have fun. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά, να κλείσουμε δηλαδή με το unboxing του NES. Εδώ Unboxing Rangers. Παιδιά, ξέρετε, οι γνωστοί οι φίλοι μας και αυτά. Ναι, like. Ένα like ρε παιδιά, καμιά γραφή. Καμιά γραφή, ό,τι μπορείτε, ξέρω εγώ. Είμαστε και στο YouTube. Βέβαια, έχουμε και δικό μας site στο Facebook. Ναι, οπότε σελίδα. Τα λέμε παιδιά στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας. Γεια σας και από Φώτη. Τα λέμε.